Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε τι ονομάζουμε σύνθεση μεταξύ δύο συναρτήσεων. Μας λέει ο ορισμός ότι αν FG είναι δύο συναρτήσεις με πεδίο ορισμού α και β αντίστοιχα, ονομάζουμε σύνθεση της F με την G και τη συμβολίζουμε GOF, τη συνάρτηση με τύπο κτλ. Πάμε λίγο να τα γράψουμε μαζί. Άρα έχουμε την F με πεδίο ορισμού το α, θα το βλέπετε σε πολλές ασκήσεις αυτό και σε πολλούς ορισμούς, από το α στο r. Το α κρατάμε εμείς τώρα, ας μην δώσουμε σημασία τόσο πολύ σε αυτό το συμβολισμό. Η G από το β στο r και λέμε τη σύνθεση της F με την G το GOF. Αυτό το διαβάζετε G σύνθεση F ή αλλιώς σύνθεση της F με την G. Άρα έχουμε GOF του χ ισούται με G της F του χ. Έτσι μπαίνει δηλαδή ουσιαστικά η F μέσα στη G και είναι η σύνθεση μεταξύ τους. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πώς ορίζεται αυτή η συνάρτηση. Για να οριστεί αυτή η συνάρτηση πρέπει να πάρουμε το πεδίο ορισμό των δύο συναρτήσεων ως εξής. Πρέπει πρώτον το χ να ανήκει στο αF και το f του χ να ανήκει στο αG. Να δούμε στα γρήγορα ένα παράδειγμα. Θα πάρουμε τώρα τη συνάρτηση, ας πούμε, λοιπόν, 1 προς χ. Ας πάρουμε τη συνάρτηση, βασικά να πάρουμε f του χ ίσον χ συν 1 προς χ μείον 1 και g του χ είναι 1 προς χ. Εμείς τώρα θέλουμε να ορίσουμε τη σύνθεση της g με την f ή αλλιώς το f σύνθεση g. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να κάνουμε το πεδίο ορισμού αυτής της συνάρτησης με βάση τους κανόνες που γράψαμε εδώ πέρα. Δηλαδή πρέπει να ισχύουν πρώτα απ' όλα αυτά τα δύο. Έτσι, οπότε ξεκινάω και λέω πρώτον πρέπει καταρχάς αυτό να το γράψουμε λίγο διαφορετικά για να το καταλαβαίνουμε. Είναι f της g του χ, άρα ας το πάρουμε και με τη λογική. Τώρα το πήρα ανάποδα από το πήραμε πριν είχαμε πάρει την GOF, τώρα έχουμε τη FOG. Άρα πρέπει το χ να ανήκει στο πεδίο ορισμού της G και είναι λογικό γιατί βλέπουμε το χ είναι μέσα στη G, έτσι, άρα πρέπει το χ να ανήκει στο πεδίο ορισμού της G και το G του χ ολόκληρο να ανήκει στο πεδίο ορισμού της F. Ποια είναι τα πεδία ορισμού των δύο συναρτήσεων? Για να δούμε. Το πεδίο ορισμού της F έχουμε εδώ πέρα παρονομαστεί το χ-1, συνεπώς το χ δεν μπορεί να είναι 1, άρα αF είναι όλο το r εκτός από το 1 και το πεδίο ορισμού της G είναι το r άστρο, έχουμε παρονομαστεί το χ, δεν μπορεί να μπει το 0 στον παρονομαστή ή αλλιώς r εκτός του μηδενός. Έτσι, και οι δύο συμβολισμοί είναι σωστοί. Το r άστρο το χρησιμοποιούμε μόνο όταν θέλουμε να εξαιρέσουμε το 0. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το χ θέλω να ανήκει στο αG λέω, έτσι, άρα το χ δεν πρέπει να είναι 0, η πρώτη προϋπόθεση. Και δεύτερον, η g του χ να ανήκει στο αF. Άρα τι θέλω ουσιαστικά? Η g του χ, το 1 προς χ, να μην είναι 1. Και πότε είναι 1? Όταν το χ πολύ απλά είναι 1. Άρα τελικά το χ διάφορο του 1. Επομένως, το πεδίο ορισμού της συνάρτησης που ψάχνω, το α, ας το πούμε έτσι, FOG, θα είναι όλο το r εκτός από το 0 και το 1. Η μισή δουλειά έγινε. Ορίσαμε τη συνάρτηση, δηλαδή βρήκαμε το πεδίο ορισμού της. Άρα αυτό που έχουμε τώρα να κάνουμε είναι πολύ απλά να γράψουμε τη συνάρτηση, να βρούμε τη σύνθεση δηλαδή. Λοιπόν, η σύνθεση, εμείς τι θέλουμε? F της G του χ.
Άρα αυτό πολύ απλά τι σημαίνει? Όπου χ στην f θα βάλουμε την j. Δηλαδή έχουμε την f του χ και εδώ πέρα έχω αντικαταστήσει από ό,τι βλέπουμε αντί για χ την j του χ. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά η σύνθεση. Επομένως, πολύ απλά θα πάμε και θα βάλουμε μέσα στην f, η οποία είναι η συνάρτηση αυτή εδώ, θα πάμε να βάλουμε όπου βλέπουμε χ την j του χ. Δηλαδή, αν το γράψω έτσι πολύ αναλυτικά, όπου χ την j του χ, δηλαδή j του χ συν 1 θα γίνει προς j του χ μείον 1. Στις ασκήσεις δεν θα το κάνουμε έτσι, θα το κάνουμε κατευθείαν αντικατάσταση, απλά τώρα το δείχνω πιο αναλυτικά. J του χ είναι το 1 προς χ ουσιαστικά, άρα έχω 1 προς χ συν 1 προς 1 προς χ μείον 1. Και εδώ πέρα κανονικά θα τα κάνουμε ομώνυμα, το 1 θα γίνει χ προς χ και πάνω και κάτω, 1 προς χ μείον χ προς χ, άρα ουσιαστικά 1 συν χ προς χ, 1 μείον χ προς χ. Άμα κάνω άκρα μέσα, το χ θα είναι και στα 2, οπότε θα απλοποιηθεί και θα μείνει τελικά 1 συν χ προς 1 μείον χ, που ουσιαστικά βλέπω ότι είναι πολύ παρόμοια με την f, είναι η αντίθετη της, έτσι. Άμα βάλω ένα μείον στην f και το βάλω το μείον στον παρονομαστή, θα δούμε ότι βγαίνει η f. Όχι ότι έχει καμία σημασία, απλά το αναφέρω αυτό εδώ. Άρα έχουμε αυτή τη συνάρτηση, αυτή η συνάρτηση είναι η fog, 1 συν χ προς 1 μείον χ και πεδίο ορισμού είναι το r εκτός από το 0 και το 1. Έτσι, αυτό είναι ένα πάρα πολύ απλό και χαρακτηριστικό παράδειγμα.